Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου. Πολλοί θα νομίζετε ότι αυτό είναι ένα κομμωδίνο που ακουμπάω το χέρι μου. Είναι καρέκλα. Τι? Σας το είπα, καρέκλα είναι. Οπότε όπως καταλαβαίνετε σήμερα θα κάνουμε unboxing την καρέκλα, γιατί μέχρι τώρα χρησιμοποιώ αυτή. Λοιπόν, η καρέκλα είναι πολύ καλή και αυτό που μου κάνει εντύπωση με το που βλέπω το κουτί είναι ότι λέει this way up. Δηλαδή, όχι έτσι. Οπότε πάμε να το ξαπλώσουμε. Ελάτε μαζί μου σε αυτή την περιπέτεια. Το ξαπλώσαμε. Τι? Υπάρχει κανένα πρόβλημα με το σεντόνι μου? Ξεκινάμε να ανοίγουμε το κουτί. Αν έχετε παρατηρήσει, το τελευταίο βίντεο που έκατσα να κάνω σε αυτό το κανάλι είναι 3 χρόνια πριν. Από τότε ανεβαίνουν γενικά πράγματα στο κανάλι, αλλά όχι face to face. Αν ανεβαίνουν face to face είναι σκετσάκια ή κάτι τέτοιο. Άντε γυρίσουμε και από την άλλη μεριά. Αυτό συνέβη γιατί αλλάξανε τα ενδιαφέροντά μου, κινήθηκα περισσότερο στο χώρο του θεάτρου και νομίζω εκεί θα παραμείνω. Δηλαδή αυτή τη στιγμή που κάνω αυτό το βίντεο δεν ξέρω ποιος θα το δει και πόσοι. Σίγουρα το χάλασα αυτό. Όχι όλα καλά. Πω, αφρολέξ. Λοιπόν, σου λέει εδώ, μην ακουμπάς την καρέκλα. Τα αποκαλυπτήρια. Ναι. Θα τα ακουμπήσω όλα στο κρεβάτι. Μάλλον να βγάλουμε την πλάτη. Νάτι, βαριά πλάτη, καλή. Όπως έλεγε και ο κακός χαμός, η πλάτη μου και εγώ. Και άλλο τέτοιο, και άλλο τέτοιο, και άλλο τέτοιο. Γενικά από ό,τι βλέπουμε υπάρχει πολύ τέτοιο, υπάρχει πολύ προστασία δηλαδή. Μαξιλαράκι. Αυτό ακριβώς που θέλω να γίνει, αυτό ακριβώς. Τώρα θα μου πεις, Βαγγέλη, μας έβγαλε στην πλάτη, μας έβγαλε στα πόδια, μας έβγαλε στα μαξιλάρια. Πού θα κάθεσαι, ρε φίλε? Να το. Ο ποπός. Κι άλλο από αυτό. Από εδώ το βλέπεις και λες ένα κουτί. Από εδώ το βλέπεις και έχει ένα τέτοιο. Αυτό ήταν το κουτί. Σίγουρα χωράω εδώ να κοιμηθώ μέσα. Φανταστείτε. Για τον λόγο του αληθές, χωράω. Οπότε από όσο καταλαβαίνετε είναι 2 σε 1 και καρέκλα και κρεβάτι. Εμένα αυτό που με αγχώνει είναι ότι δεν έχω βρει τις οδηγίες ακόμα. Θα τις βρω. Λοιπόν, πρώτο task για την καρέκλα, να μάθουμε πού είναι το manual. Συνήθως νομίζω το manual είναι κάτω από τον ποπό, οπότε για να δούμε. Και δεν έχει τίποτα. Συνήθως το βάζουν ανάμεσα εδώ πέρα, αλλά κοίτα να δεις, δεν είναι. Άμε στο κουτί ρε θα είναι. Να υπενθυμίσω για να μην έχετε πολλές απαιτήσεις από αυτό το unboxing ότι το μόνο unboxing που έχω κάνει είναι τα 8 ευρώ ακουστικά. Δεν θα το πιστέψετε. Το manual. Πολύ ωραίο. Αυτό είναι να το διαβάζεις 6 μήνες. Είναι τόσο μεγάλο το βιβλίο. Αλλά έχει εδώ αναλυτικές οδηγίες. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι πολύ καλό. Με εικονίτσες θα τα καταφέρουμε. Βίδες, άλεν και λοιπά. Οι ρόδες, τα καλύματα για να μην φαίνονται οι βίδες. Αυτό το βαρύτο που κάνει την καρέκλα, αυτό το που έτσι ξέρετε εσείς. Και αυτό είναι εκείνο το βαρύ με το τέτοιο που κάνει εγώ. Ανοίγουμε το manual. Αυτό δεν το περίμενα. Ξεκινάμε με τις ρόδες. Σου λέει πάρε αυτό, βγάλ' του τα προστατευτικά. Σου λέει πάρε και τις ρόδες και κουμποσέτες. Αυτό ήταν, τη μία πάει. Να πω ότι αυτή την καρέκλα δεν την αγόρασα, μου τη στείλανε. Κάτι το οποίο είναι ένα τεράστιο ψέμα. Και η τελευταία ρόδα, τέλος. Ένα κουτί. Όχι ρε μα. Μετά σου λέει γύρνα το ανάποδα, που το έκανα ήδη. Και βάλε αυτό το τζιλιτζιμπλόνι που σας είπα πριν αυτό. Το τζιλιτζιμπλόνι. Μπήκε. Τι έγινε? Ποιος το αμφισβήτησε ότι θα τα καταφέρω? Μετά σου λέει βάλε αυτό που μόλις έριξα. Αυτό, τάκ, τέλος. Το αφήνουμε αυτό στην άκρη. Βγάλε τον ποπό από την προστασία. Πολύ ωραίος ποπός. Όχι. Μας λέει λοιπόν να πάρουμε για να βάλουμε τα arms, τα χέρια. Left, ευτυχώς Παναγία μου το λέει. Αυτό πρέπει να μείνει εδώ. Θα μείνει? Για να δούμε. 1 hour later. Θα βάλουμε και τις άλλες βίδες και μετά θα ελέγξουμε αν είναι καλό το πόσο έξω είναι. Το πόσο έξω είναι. 14 hours later. Τι πάει τόσο λάθος εδώ, δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή η δεύτερη βίδα είναι γαμώτη. Much later. Τα κατάφερα. Μάλλον τα κατάφερα. Many hours later.
Βαγγέλη, πώς ήταν η περίοδος που δεν έκανες YouTube και είχες αφοσιωθεί στο θέατρο? Ευχαριστώ που ρωτάτε. Ήταν πολύ ωραία. Βρήκα αυτό που αγαπάω, βρήκα αυτό που θέλω να κάνω σε αυτή τη ζωή. Γενικά ήταν πολύ ωραία. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Έτοιμος ο ποπός. Για να καθίσουμε να τον δούμε. Έλα, πολύ ωραίο, πολύ ωραίος, πολύ ωραίος. Νομίζω ότι θέλω τα χέρια λίγο πιο έξω, οπότε πάμε να το κάνουμε. Μετά παίρνουμε την πλάτη. Remove the for you. Άλλο αυτό τώρα. Ξεβιδώνουμε. Τις βγάλαμε. Βάλ το λέει τώρα στον ποπό και βίδωνε. Μάλιστα. Άντε πάλι. Ναι, πολύ καλό. Να βάλουμε αυτά για να μην φαίνονται βίδες. Υποθετικά αυτό μπήκε. Υποθετικά μιλάμε πάντα. Πρέπει να το ξαναγυρίσουμε από την άλλη τώρα. Αυτό πλέον είναι θεόβαρο. Τώρα λέει να κουμπώσουμε αυτό το βαρύ. Μέχρι στιγμής είναι ακριβώς όπως το δείχνει στο βιβλίο. Οπότε μάλλον κάνω κάτι σωστά. Δεν ξέρω αν παρατηρήσατε, κάπου μέσα σε αυτή την πρόταση υπήρχε και λέξη μάλλον. Από όλο αυτό εδώ το βιβλίο, οι οδηγίες είναι αυτές. Τώρα πρέπει να κουμπώσουμε το ένα μετά άλλο. Α, αλλού πήγα να το βάλω, ρε. Τι αυτό έκανε? Δεν θα φύγει ρε αυτό. Τώρα ήρθε η ώρα να τη σηκώσουμε. Ναι, τώρα ναι, τώρα ναι. Ναι. Ναι, βάλουμε για τα μαξιλάρια. Τέλος.